Μπορώ να σου πω? Ακόμα εδώ είσαι, δεν έφυγες? Θα φύγω, μην ανησυχείς. Μπορώ να σου πω? Τι συμβαίνει? Θέλω κάτι να σου πω, μπορώ ρε παιδί μου? Σ' ακούω. Άσε λίγο το τσακούρι. Γιατί? Άστο που σου λέω. Λοιπόν, θα σου το πω όσο πιο γρήγορα γίνεται. Γιατί μπορεί να πάθω έμφραγμα και να μην προλάβω να σου το πω και να μην το μάθεις ποτέ. Πας καλά? Γενικά δεν υποφέρω από την καρδιά μου, αλλά ποτέ δεν ξέρεις. Θερίζουν τα εμφράγματα στους τριαντάριδες. Και η μαλάκινση, επίσης. Άκου Σωτήρη, εν ολίγης, και για να μην μακρηγορούμε... Ναι. Μη με διακόπτεις, αγαπώ. Έπαθα χοντρή ζημιά μαζί σου. Από την πρώτη στιγμή που σε είδα. Μπορώ να σου πω από τότε στο αεροδρόμιο. Την πάτησα άσχημα. Μη μου πεις τίποτα. Δεν θέλω να μου πεις τίποτα. Και δεν υπάρχει και λόγος άλλωστε. Στο λέω μόνο και μόνο για να καταλάβεις γιατί συνέχισα να μένω εδώ, αφού με τον Νίκο είχαμε τελειώσει. Για να είμαι κοντά σου. Να μπορώ να σε βλέπω. Να σου μιλάω. Να σε τσατίζω. Με 2 λόγια να ζω το όνειρό μου. Για περίμενε. Όχι, όχι, μην πεις τίποτα. Δεν θέλω να ακούσω λέξη. Αυτό είχα να σου πω, να βγει από μέσα μου να ξαλαφρώσω. Το ξέρω, ήμουν απαράδεκτη. Αλλά ήμουν μια γυναίκα ερωτευμένη και κατακαταλόγιστο. Ελπίζω κάποτε ο Θεός να με συγχωρέσει για όσα έκανα. Γιατί είναι κι άλλα που δεν τα ξέρεις. Αντίο. Όπα. Γεια στάσου. Βική. Αντίο, Σωτήρη. Στάσου γαμώτο. Περιμένεις ότι θα τρέξω από πίσω σου? Δεν περιμένω τίποτα. Ειδικά από σένα τίποτα. Στάσου είπα! Όχι, δεν πρέπει. Καμιά φορά λέω να αλλάξω ουρανό, μα δεν υπάρχουν δρόμοι. Κι άλλη φορά σκέφτομαι πόσο σ' αγαπώ και σου ζητώ συγγνώμη. Καμιά φορά